Έχει περάσει αρκετός καιρός από όταν μας παρουσίασαν τα θαυματουργά αυτά σκευάσματα, οπότε νομίζω πως ήρθε η ώρα να παριθμίσω τους λόγους για τους οποίους δεν έβαλα στο σώμα μου αυτή την ουσία. Κάποιοι από αυτούς μπορεί να είναι και οι δικοί σας λόγοι. Δεν θα παραθέσω εδώ όλα όσα παρατήρησα μετά την εφαρμογή αυτών των σκευασμάτων στις μάζες, αλλά μόνο τα κόκκινα σημαίακια που με έκαναν να σκεφτώ ότι κάτι δεν πάει καλά από τη χρονική στιγμή που μας έδειχναν βίντεο με Κινέζους να πέφτουν ξεροί στο οδόστρωμα, μέχρι το άνοιγμα των εμβολιαστικών κέντρων στην Ελλάδα. Πάμε λοιπόν. Πρώτον, δεν είχα ξαναδεί ποτέ ελλαδική κυβέρνηση ή κυβέρνηση γενικότερα να μην υποβαθμίζει ή να αποσιωπεί κάτι δυσάρεστο που συνέβη στη βάρδιά της, όπως κάνει πάντα σε πυρκαγιές, πλημμύρες, παραβιάσεις, καταστροφές, ναυάγια, χρεοκοπίες, σεισμούς, αναταραχές, αλλά αντίθετα να το φουσκώνει, να το μεγεθύνει, να το υπερτονίζει και να βάζει και ένα φερέφωνο στην τηλεόραση να αναφέρει αριθμό νεκρών. Δεύτερον, οι αριθμοί που αυτό το φερέφωνο ανέφερε σαν νεκρούς από τον ιό δεν ήταν από τον ιό, αλλά πρόσθεταν επίτηδες και ανθρώπους που βρέθηκαν θετικοί στο τεστ που οι ίδιοι έφεραν, αλλά πέθαναν από άλλη αιτία. Μέγιστη εξαπάτηση. Τρίτον, αποκάλεσαν, όπως και ακόμα αποκαλούν, κρούσμα κάτι που δεν είναι κρούσμα. Κρούσμα σημαίνει κάποιος να έχει συμπτώματα της νόσου. Πυρετό, βήχα, καταρροή, εξάντληση, δύσπνοια. Αντιθέτως, αποκαλούσαν και μετρούσαν σαν κρούσμα οποιαδήποτε ένδειξη θετικότητα στο τεστ που οι ίδιοι έφεραν. Τέταρτον, όλο το σύστημα ξαφνικά άρχισε να μιλά για τα σκευάσματα, τα οποία μόλις είχαν κυκλοφορήσει και κανείς δεν ήξερε ακριβώς περί τίνος επρόκειτο, σαν να ήταν το ελιξίριο της ζωής και μάλιστα τα διαφήμιζαν νυχθημερών σαν το πρώτο αλάνθαστο φάρμακο στην ιστορία, κατάλληλο για τους πάντες. Μικρούς, μεγάλους, χοντρούς, λιγνούς, νέους, γέρους, γυναίκες, άντρες, οριζόντια διαφήμιση, πίεση, επιβολή και προπαγάνδα. Πέμπτον, τα ΜΜΕ πήραν τεράστια χρηματικά ποσά για να επαναλαμβάνουν την κασέτα που η κυβέρνηση τους έδωσε να παίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, κάθε μέρα της εβδομάδας, για μήνες και μήνες. Έκτον, είδα τον Τσιόδρα, τον Κικίλια και τον Χαρδαλιά να παριστάνουν ότι δακρύζουν μπροστά στις κάμερες. Έβδομον, αποκάλεσαν εμβόλιο κάτι που εξορισμού δεν είναι εμβόλιο. Όπως γνωρίζουμε, το εμβόλιο περιέχει θραύσματα του ιού ή εξασθενημένο τον ιό, ώστε το σώμα μας να παράξει αντισώματα στο περιεχόμενο του εμβολίου. Τα σκευάσματα αυτά δεν κάνουν κάτι τέτοιο, δίνουν μια γενετική εντολή στο σώμα μας να παράξει αυτό ένα μέρος του ιού, την πρωτεΐνη της ακίδας, ώστε το σώμα μας να κάνει αντισώματα σε αυτήν. Βάζουν δηλαδή το σώμα μας να πολεμήσει το σώμα μας. Ο παραλληλισμός που μου είχε έρθει στο μυαλό σχετικά με αυτή την παραποίηση της λέξης εμβόλιο ήταν ο εξής. Όταν θες να δυναμώσεις τους μυς σου, σηκώνεις βάρη, χρησιμοποιείς αλτήρες. Ο μυς σου δηλαδή αντιδρά στην πίεση του αλτήρα και έτσι δυναμώνει και μεγαλώνει. Αυτό είναι κάτι σαν αυτό που κάνει το εμβόλιο. Αν όμως φορέσεις ένα από αυτά τα γυλαίκα που δίνουν στα γυμναστήρια και παρέχουν ηλεκτρικές εκενώσεις στους μυς ώστε να κάνουν μια προσομοίωση άσκησης και έτσι να γυμναστεί εντός εισαγωγικών ο μυς σου, δεν μπορείς να τα ονομάσεις αλτήρες. Αν αποκαλείς τα γυλαίκα αλτήρες για να τα πουλήσεις, κάτι δεν πάει καλά. 8. Η παραποίηση όμως του να αποκαλέσουν εμβόλιο κάτι που δεν είναι εμβόλιο είχε ύπουλο σκοπό. Ήθελαν να στηρίξουν την εξής σοφιστία. Τα εμβόλια έχουν κάνει διαχρονικά καλό, ονομάζουμε και αυτό το σκεύασμα εμβόλιο, άρα και αυτό καλό είναι. Κάνε το. Ένατον. Και αυτή η σοφιστία κρύβει και άλλη μία λογική πλάνη. Ακόμα και αν αυτά τα σκευάσματα ήσαν εμβόλια, δεν μπορείς να τους δώσεις εύσημα από άλλα παλιότερα. Κάθε φάρμακο αξιολογείται για αυτό που κάνει και όχι για κάτι που ένα άλλο φάρμακο έκανε στο παρελθόν. 10. Είδα την τελετή παραλαβής των πρώτων σκευασμάτων με τις σιρήνες, τις μηχανές, τα οχήματα, τους αστυνομικούς, τα ψυγεία, τις πόζες και όλη αυτή την παράσταση. 11. Η προπαγάνδα, οι απειλές, η τρομοκράτηση, τα πρόστιμα έγιναν από ένα σύστημα για μένα ξεκάθαρα ανθελληνικό, ξεκάθαρα παρασιτικό. 12. Η εμφάνιση του Μητσοτάκη στα διαγγέλματα που είτε παρουσιαζόταν σαν να με αγαπάει και να θέλει το καλό μου πιο πολύ και από την ίδια μου τη μάνα, είτε με απειλούσε, με τρομοκρατούσε και μου έριχνε χαρακτηρισμούς, μου προκαλούσε αηδία. 13. Δεν είδα πουθενά στη γειτονιά μου, στην πόλη, στο χωριό, στην εργασία μου, στους κύκλους μου, πουθενά να υπάρχει η πανδημία, το θανατικό και όλεθρος που το σύστημα μου παρουσίαζε ότι υπάρχει. 14. Παρατήρησα όλες τις αντιφάσεις, τις παλινοδίες, τις ηλιθιότητες, τις χοντράδες, το θράσος, τον αυταρχισμό που το σύστημα επέδειξε, καθώς και την απίστευτη λογοκρισία σε οποιονδήποτε επιστήμονα, ιατρό ή απλό πολίτη έλεγε οτιδήποτε που δεν ευθυγραμμιζόταν με το επίσημο αφήγημα. 15. Είδα πόσο συχνά εμφάνιζαν στα ΜΜΕ τον μπουρλά της Pfizer να πει την άποψή του για την πανδημία. Ήταν λες και γινόταν μια πολεμική σύγκρουση και έβαζαν τον έμπορο όπλων να μας πει τι έπρεπε να γίνει. 16.
Θα περίμενε κανείς η ελλαδική κυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση ή διάφορα κράτη με δική τους πρωτοβουλία να συντονιστούν, να συνεργαστούν και να αναζητήσουν με πολλή επιμονή και πολλή αυστηρότητα τι ακριβώς συνέβη. Κατασκευάστηκε ο ιός? Από ποιους? Ποιοι το χρηματοδότησαν? Αφέθηκε επίτηδες? Γιατί? Από ποιους? Τι εννοώ? Έγινε μια τεράστια καταστροφή, πάντα με τα επίσημα δικά του στοιχεία. Ουσιαστικά δηλαδή είναι σαν έθνη ολόκληρα να δέχτηκαν πόλεμο κανονικό. Κι όμως, πού είναι οι έρευνες για το ποιος φταίει? Τίποτα απολύτως. Αυτοί λοιπόν ήταν εντάχει οι δικοί μου λόγοι. Σήμερα προσπαθώ να μην χρησιμοποιώ εκφράσεις όπως προ-πανδημίας ή προ-κορονοϊού, αλλά προ-εγκλισμών ή προ-κρατικής επιβολής. Η διατύπωση έχει σημασία και στον τρόπο που επικοινωνούμε και στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Μείνετε σε εγρήγορση και χρησιμοποιείτε τόσο το ένστικτό σας όσο και τη λογική σας. Σας ευχαριστώ για τη συντροφιά.